Όχι. 19 ο Μίτσος. Να ο Ανδρέας, να ο Μίτσος. 10 όλα. 10 όλα και σερβίρει ο Μίτσος. Δεκατέσσερα. 14-11. Πήγε να κάνει. Παίζει. 14-12. Είναι ανοιχτό το παιχνίδι. 15-12, έλα. 15-13. 16-13, ο πούλημα της μπάλας στον Ανδρέα εκεί. 16-14, σερβίρει ο Μίτσος. 16-15, μειώνει ο Ανδρέας. Παιδιά, θα γίνει εδώ κόλαση, έτσι. 16 όλα. Και το γράφει αυτό, 17-16. Ο Καλίνκος Κρεάνκα. 17-16. Ω, 17 όλα, ναι, τιμωρεί και το παιχνίδι είναι στα όρια. Στα όρια είναι το παιχνίδι. Ω, 18-17 και σερβίρει ο Ανδρέας. Κρίσιμο αυτό, κρίσιμο πολύ. Τρομερή πότη μάλακα, έτσι. Ω, 18 όλα, παιδιά, 18 όλα, πάμε. Του έχει δώσει κάτι που τους εύκολο. Ω, 19-18, Ανδρέας Μωτής. Είναι απίστευτο. Ω, 19 όλα. Στα όρια. Ω, 20-19. 20-19. Ναι, στα 22 πάει, στα 22. Ω, έχει τα άντερα και του κάνει καρφί στο τελευταίο πόντο και σερβίρει εδώ. 2 πόντους παίζεις. Σερβίρεις 2 πόντους. Ναι. Όχι, 2. Ω, 21, πάμε. Ω, τι του κάνει εκεί, μαλάκα, απίστευτο.